Γεια σας. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Έσμε. Και εγώ είμαι ο Τζότζ. Είμαστε φοιτητές από τον ΤΕΙ Θεσσαλίας και ακούσαμε διαγωνισμό Red Bull Can You Make It και θέλουμε να γράψουμε τη δική μας ιστορία. Θέλουμε πολύ να πάμε επειδή είναι μια απίστευτη εμπειρία ζωής. Χρειάζεται εμπιστοσύνη στην ομάδα, κουράγιο, συνεννόηση και πάνω απ' όλα ατελείωτη φαντασία. Και αυτό ακριβώς αναζητάμε. Θέλουμε να ζήσουμε αυτή την εμπειρία στο 100%. Η ζωή είναι μια τρέλα και εμείς θέλουμε να την απολαύσουμε. Red Bull, We can make it!